Ναι, θα λέμε από εκεί εντάξει. Το δύσκολο είναι να κάνω. Πολύ κάτω. Αυτό που έκανα εγώ προηγουμένως. Α, το έκανε. Τριπλή λειτουργία. Και κατέβηκα και ανέβηκα. Απλά δεν μπορεί να έρθει εδώ, ήρθα μέχρι εδώ, θα είναι βρεθούν την κάρτα. Θα το πάνω. Αλλά μου σήκωσε τροχό και τελείωσε, να μην άκουσε τίποτα με τα σήκωση. Για να ανοίξει από εδώ. Όχι, όχι, εδώ. Από εκεί κατέβηκα. Πάλι μία και έλα, σιγά σιγά, δεν έχει πρόβλημα. Βλέπεις ροδιές που είναι οι ροδιές του. Ναι, έχει ένα σκαλί εκεί πέρα, εντάξει. Από εκεί δεν μπορεί να ανέβει. Εκεί, εδώ δεν βγαίνεις, άστρο, από εκεί θα βγεις. Όχι. Από εκεί δεν μπορεί να ανέβει.